Κατά καιρού φτιάχνανε κατσαρόλα φαγητά, τις κατσαρόλες και πηγαίνανε στις βλακές του Χατζικώστα. Πάρα πολλές φορές είχε πάει η μητέρα μου και η μητέρα του Σάββατο Παπάζουλου. Και εμείς σαν πιτσιρικάδες, εγώ τότε ήμουν 9 και πιο μικρός, από τις πολλές φορές που πήγαμε, όπως είχε μια πόρτα μεγάλη, φυλακές του Χατζικώστα, αυτό που θυμάμαι και βουίζει ακόμα στα αυτιά μου ήταν ο χωροφύλακας αυτό, όταν άνοιξε το παράθυρο να δει τις γυναίκες που πήγαν το φαγητό για να φάνε φυλακισμένοι. Άκουσα τη λέξη που λέγει «Παλιο ξεκολιάρες, πάλι εσείς είσαστε». Και αυτό μου έχει μείνει από τότε τα παιδικά μου χρόνια. Ο Κοντούλης, ο οποίος ήταν παιδί της Κοκκινιάς, οργανωμένος στην Αντίσταση, ο οποίος υπήρξε και ποδοσφαιριστής στην ΑΕΚ, συμμετείχε σε 3 πρωταθλήματα το 1939 και το 1940, 2 πρωταθλήματα και το κύπελλο Ελλάδος. Έτσι και εγώ μεγαλώντας ένιωθα μια υπερηφάνεια και για τον Κοντούλη που πέρασε από την ομάδα μου, όπως και εγώ τα ποδοσφαιρικά μου χρόνια που βρέθηκα στην ΑΕΚ. Πηγαίνανε στην Κεσαριανή να τους εκτελέσουν και πήδηξε από το καμιόνι στο Παναθηναϊκό στάδιο. Τον πυροβόλησαν και τον εκτέλεσαν. Ήταν τότε 29 ετών.